Έλα να σου δείξω τι είναι αυτός ο χώρος. Το εργαστήριό μας δημιουργήθηκε από τον καλλιτέχνη Γαλγαλίδη Θεοδωρή και την οικογένειά του το 2019. Με πολύ αγάπη, αλλά η ιστορία ξεκινάει από πολύ νωρίτερα. Το εργαστήριό μας φιλοξενεί μαθητές από κάθε γωνιά του πλανήτη. Όλοι έρχονται εδώ πέρα για να μάθουν τα μυστικά της κεραμικής. Στο χώρο μας έχουμε εξειδικευτεί στα εναλλακτικά ψησίματα, οπότε διοργανώνουμε και πολλά workshop για τις τεχνικές αυτές των εναλλακτικών ψησιμάτων. Όπως naked raku, copper mat, horsehair, raku, ομβάρα, όλες οι τεχνικές των εναλλακτικών ψησιμάτων μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Σε όποιο επίπεδο και να είσαι, είτε αρχάριος είτε προχωρημένος, έλα εδώ πέρα για να δημιουργήσουμε παρέα. Και αν νομίζεις ότι δεν πιάνουν τα χέρια σου, είμαι σίγουρη ότι μπορείς να φτιάξεις πράγματα που ούτε φανταζόσουν. Σε περιμένουμε να έρθεις εδώ πέρα για να μεγαλώσει ακόμα περισσότερο η παρέα μας. Και άμα είσαι μακριά, ακολούθησέ μας στα social, τα οποία βρίσκονται εδώ κάτω.